Όσοι χρησιμοποιούν το μαύρο στη ζωή τους σε πολύ μεγάλη κλίμακα, είναι οι άνθρωποι οι οποίοι ή δεν νιώθουν καλά με τον εαυτό τους ή θέλουν να κρύψουν κάτι. Αυτά λοιπόν όλα τα μηνύματα είναι υποσυνείδητα. Και η εικόνα, ο τρόπος δηλαδή που επιλέγω να ντυθώ και τα χρώματα που επιλέγω να φορέσω, είναι μηνύματα τα οποία περνώ καθημερινά στον καθένα απέναντι. Όταν ντύνεσαι με στολή, που μπορεί να είναι το να βάλεις απλά ένα σακάκι, ακόμα και το σώμα σου στέκεται διαφορετικά. Δεν σε αφήνει να καμπουριάσεις. Να καλησπερίσω και να ευχαριστήσω την Αριστεία Κορκοβέλου που είναι καλεσμένη στην απόψινή μας εκπομπή και να πούμε ότι το επάγγελμά της είναι σύμβουλος εικόνας και αναλυτής χρωμάτων. Καλησπέρα Αριστεία. Χαίρετε Ιωάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την πρόσκληση, είναι μεγάλη μου χαρά. Όπως προείπες λοιπόν, είμαι η Αριστεία, είμαι σύμβουλος δημόσιας εικόνας και χρωματολόγος. Τα τελευταία 6 χρόνια δραστηριοποιούμε σε αυτό το χώρο, σε αυτό το κλάδο. Πρακτικά βοηθώ είτε ανθρώπους ατομικά, είτε επιχειρήσεις να βρουν την ταυτότητά τους και να μπορέσουν να εκφράσουν όλα όσα θέλουν μέσω της εικόνας τους, αλλά και με τη δύναμη των χρωμάτων. Και το μεγαλύτερό μου έτσι όραμα και η χαρά μου και ο λόγος που ασχολήθηκα με όλο αυτό είναι γιατί πραγματικά έχουμε ένα εξαιρετικό εργαλείο που είναι τα μάτια μας, τα οποία δυστυχώς ακόμη δεν έχουμε μάθει να τα αξιοποιούμε στο έπακρο και έχουμε πάρα πολλές δυνατότητες. Γι' αυτό και είμαι εγώ εδώ σήμερα και για να συζητήσουμε το πόσο μεγάλη δυναμική έχει και πώς μπορούμε να φέρουμε πράγματα από το υποσυνείδητο στο συνειδητό. Να ξεκινήσουμε Αριστεία, να πούμε πώς επηρεάζουν τα χρώματα την ψυχολογία μας και πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη γνώση στο branding μιας επιχείρησης. Βεβαίως. Το πρώτο λοιπόν πράγμα έτσι που θα σου πω είναι ότι, πολύ απλό παράδειγμα αλλά πάντα το καταλαβαίνει ο άλλος, τρώμε πρώτα με τα μάτια. Τι εννοώ με αυτό? Τα χρώματα είναι συναισθήματα. Όταν λοιπόν εμείς, για παράδειγμα, πάμε στο σούπερ μάρκετ να ψωνίσουμε, και το λέω γιατί είναι ένα απλό παράδειγμα που μας συμβαίνει στην καθημερινότητα, μέρες που είμαστε καλά, διαλέγουμε πρώτα οπτικά, έτσι, φρούτα, λαχανικά, γενικά τρόφιμα που έχουν χρώματα. Μέρες που δεν είμαστε καλά όμως, θέλουμε τα junk food μας, θέλουμε τις σοκολάτες μας, που σημαίνει τι? Ότι ο τρόπος που λειτουργούμε και ο τρόπος που λειτουργεί ο εγκέφαλός μας και τα μηνύματα που λαμβάνει, όλα ξεκινούν από το οπτικό μας πεδίο. Οπότε το χρώμα μας, το χρώμα που βλέπουμε γύρω μας, πρακτικά είναι ένα συναισθηματικό βίωμα. Άρα αυτό τι σημαίνει? Από την ώρα που σηκωνόμαστε μέχρι την ώρα που ξανακοιμόμαστε και ανοίγουμε λοιπόν τα μάτια μας μέχρι που τα κλείνουμε, έχουμε συναισθηματικά βιώματα με βάση το οπτικό μας πεδίο. Και ό,τι περίπου, αυτό είναι μια καινούργια έρευνα που βγήκε τώρα το Σεπτέμβριο, περίπου το 73% των αποφάσεων που παίρνουμε μέσα στην ημέρα βασίζεται στο χρώμα που βλέπουμε γύρω μας και στις εικόνες που βλέπουμε γύρω μας. Άμα λοιπόν αυτό το συνειδητοποιήσουμε και καταλάβουμε πόσο μεγάλο είναι αυτό το ποσοστό στις αποφάσεις που παίρνουμε στην καθημερινότητα, μπορούμε λοιπόν και να καταλάβουμε πόσο σημαντικό εργαλείο είναι να το κατακτήσουμε πρώτα το χρώμα και τη σημασία του, αλλά και γενικά τη σημασία της εικόνας. Οπότε, ναι, αν με ρωτάς, μια εταιρεία αλλά και ατομικά κάποιος, γνωρίζοντας και έχοντας τα εργαλεία της δυναμικής των χρωμάτων, μπορεί να το αξιοποιήσει όχι μόνο στο brand, αλλά και στην εικόνα που αποπνέει προς τα έξω, στην επικοινωνία, στη σύνδεση με το κοινό, στην ταυτότητα, πώς θα τη συνδέσεις, πώς θα μιλήσεις προς τον κόσμο, πώς θα δείξεις το μήνυμά σου και το ποιος είσαι. Βρίσκεται παντού και είναι και η πρώτη επαφή που έχουμε έτσι, με αντικείμενα, με εταιρείες, με ανθρώπους, και παίζει έτσι η οπτική επαφή πολύ σημαντικό ρόλο. Σε ένα εργασιακό χώρο,
ο ρόλος των χρωμάτων μπορεί να συνεισφέρει με κάποιο τρόπο έτσι στην αποδοτικότητα, στη διάθεση των εργαζομένων? Φυσικά. Το χρώμα μας επηρεάζει συναισθηματικά, σωματικά, ακόμα και νοητικά. Που σημαίνει ο τρόπος που θα έχει στηθεί το εργασιακό περιβάλλον. Είτε είναι κάποιος ολοπρενέρ, είναι στο σπίτι του και έχει φτιάξει έναν χώρο επαγγελματικό, είτε είναι μια επιχείρηση που θέλει να φτιάξει τα γραφεία της. Από τον τρόπο που θα διαλέξει λοιπόν τα χρώματα που περιβάλλουν το γραφείο, την αίθουσα, μέχρι τον τρόπο που θα είναι κάποιος ντυμένος στο χώρο του, ο τρόπος που θα επιλέξει το brand του και ποια είναι τα χρώματα που αντιπροσωπεύουν το δικό του brand ή την εταιρεία. Όλα αυτά λοιπόν επηρεάζουν σε πολύ σημαντικό βαθμό και την αποδοτικότητα και το αν κάποιος νιώθει άγχος ή αν νιώθει δημιουργικότητα ή αν νιώθει χαρά σε ένα χώρο. Γενικά όλες οι φυσικές μεταβολές που συμβαίνουν μέσα μας είναι αποτέλεσμα της οπτικής εικόνας που λαμβάνουμε. Οπότε μπορώ να σου πω με σιγουριά ότι επηρεάζει όχι μόνο την απόδοση κάθε εργαζομένου, επηρεάζει κάθε άτομο ξεχωριστά, μέχρι και το νευρικό μας σύστημα ή την όρεξη που μπορεί να έχει κάποιος. Για φαγητό, για παράδειγμα. Σου λέω το πιο απλό πάλι για να συνεχίσω το προηγούμενο με το σούπερ μάρκετ. Οπότε είναι σημαντικό έτσι να λαμβάνουν υπόψη οι δημιουργοί που φτιάχνουν έτσι το περιβάλλον εργασίας, να αφιερώνουν έτσι χρόνο και κόπο και να τα σχεδιάζουν κατάλληλα για να έχει ένα περιβάλλον εργαζόμενος όπου θα μπορεί έτσι να λειτουργήσει και να αποδώσει καλύτερα. Αυτά όσον αφορά το... Πες μου. Εδώ θέλω να σου πω και ένα παράδειγμα που ξεκίνησε το 1970 και κάνανε ένα πείραμα έτσι μεγάλο στην Αμερική. Μπορεί να το έχεις ακούσει κιόλας, όπου αποφάσισαν στο Σοφρονιστικό Ίδρυμα του Ναυτικού, δηλαδή σε μια φυλακή, να χρησιμοποιήσουν το χρώμα ροζ στα κελιά σε συγκεκριμένα κελιά, στα οποία τους βάζαν απλά για να περιμένουν. Και αποδείχθηκε, και για 11 χρόνια έρευνας αυτό συνέβαινε, ότι 15 λεπτά αρκούσαν να βάλουν μέσα τους φυλακισμένους σε αυτές τις αίθουσες που ήταν όλες βαμμένες ροζ, έτσι ώστε να μειωθεί η επιθετικότητά τους. Οπότε κατανοείς πόσο σημαντικό είναι να μάθουμε να χρησιμοποιούμε το κάθε χρώμα ξεχωριστά και τη σημασία του κάθε χρώματος και πόσο πραγματικά επηρεάζει την ψυχοσύνθεσή μας όλο αυτό. Και αυτά όλα συμβαίνουν υποσυνείδητα, έτσι, που μπορεί να μην τα δίνουμε σημασία. Πολύ σωστά. Εξού και το ξέρεις και εσύ φυσικά, έτσι έχουν δημιουργηθεί και οι πρώτες εντυπώσεις. Η πρώτη εντύπωση τι είναι? Βλέπω κάτι, σκανάρω, αυτό περνάει και μου δίνει κάποια μηνύματα, κάποια συμπεράσματα που βγάζω. Και νέες έρευνες έχουν δείξει ότι αυτό διαρκεί πλέον 7 δευτερόλεπτα. Πήγαμε από το 1 λεπτό στο μισό λεπτό και τώρα στα 7 δευτερόλεπτα. Γιατί ζούμε και σε μια κοινωνία της εικόνας, των social media, της υπερπληροφόρησης. Ο εγκέφαλος έχει μάθει να επεξεργάζεται τόσο γρήγορα που πια 7 δευτερόλεπτα αρκούν για να δημιουργηθούν πρώτες εντυπώσεις. Και εμείς τι θέλουμε? Να δημιουργήσουμε θετικές πρώτες εντυπώσεις. Και είναι οι πρώτες εντυπώσεις που θα αποφασίσουμε αν θα αγοράσουμε κάτι, είναι οι πρώτες εντυπώσεις που θα αποφασίσουμε αν θα απορρίψουμε έναν άνθρωπο ή θα τον δεχτούμε, αν θα μας κάνει μια θετική έτσι, να μας δώσει μια θετική άβρα ή μια αρνητική άβρα, και αυτό έτσι οδηγεί. Σκέψου, επειδή προέρχομαι από background τουριστικό, εκεί που δίναμε περισσότερο βάση και έμφαση είναι όταν στείναμε μπροστά τη ρεσεψιόν και διαλέγαμε πάρα πολύ προσεκτικά αυτά τα άτομα, καθώς είναι η βιτρίνα της επιχείρησης. Και από έρευνες που είχαν πάλι δημιουργηθεί, μου αρέσουν πολύ έρευνες, θα σου πω πολλά στατιστικά, πολύ τις αγαπώ, είχε αποδειχθεί λοιπόν ότι όταν οι πρώτες εντυπώσεις μπαίνοντας σε ένα ξενοδοχείο
ήταν θετικές, μετά ήταν πολύ πιο πιθανό να αφήσουν μια θετική κριτική και ήταν γενικά πολύ πιο εύκολο ή αν ή υπήρχε κάποιο πρόβλημα, ήταν πολύ πιο θετική στο να λυθεί και στο να μοιραστούν αυτό το πρόβλημα έτσι με μεγαλύτερη χαρά. Με την έννοια, μας έτυχε αυτό, αλλά δεν πειράζει, θα το λύσουμε. Ενώ όταν οι πρώτες εντυπώσεις μπαίναν δηλαδή και δεν είχαν σωστή εξυπηρέτηση, δεν τους άρεσε ο χώρος, κάτι δεν είχε πάει σωστά, ήταν πολύ πιο πιθανό και να μην μοιραστούν τη θετική τους, γιατί κάτι καλό θα έγινε μέσα σε όλες αυτές τις ημέρες, τη θετική τους λοιπόν εμπειρία, αλλά το πιο πιθανό ήταν κιόλας να γίνει και αντι-marketing. Δηλαδή να μοιραστούν όλη την αρνητικότητα που εισέπραξαν στην αρχή. Και είναι πολύ πιο δύσκολο μετά να τους αλλάξεις αυτή τη γνώμη. Να έχουν έτσι μια θετική στάση που θα αντιμετωπίζουν τα πράγματα σε όλη αυτή την εμπειρία. Στο πούμε τώρα, όπως είπες στο παράδειγμα των ξενοδοχείων. Όσον αφορά την εξωτερική εμφάνιση, η ενδυμασία, ο τρόπος που ντυνόμαστε στην εργασία μας επηρεάζει τους ανθρώπους, την αυτοπεποίθηση, την επαγγελματική τους απόδοση. Σαφέστατα. Το ντύσιμο είναι πρακτικά δηλώνει το ποιοι είμαστε. Δηλώνει ξεκάθαρα ένα κομμάτι του ψυχισμού μας. Και δεν υπάρχει το σηκώθηκα, βιαζόμουν και δεν ήξερα τι να βάλω και απλά βγήκα, ό,τι βρήκα έβαλα, γιατί και αυτό επιλογή είναι. Απλά, στη μία περίπτωση επιλέγεις να αφιερώσεις χρόνο στο να δώσεις τα σωστά μηνύματα στον απέναντί σου και στην άλλη περίπτωση το αφήνεις στην τύχη. Δηλαδή, περιπτώσεις τις οποίες, και μπορεί και να σου έχει τύχει κι αυτό, πηγαίνεις και βλέπεις έναν συνάδελφο και λες πω είσαι πολύ κουρασμένος σήμερα ή χρειάζεσαι άδεια, τι έγινε, δεν κοιμήθηκες καλά, δεν... Και ο άνθρωπος δεν είχε τίποτα, είχε μια συνηθισμένη μέρα. Αλλά εσύ το μήνυμα που πήρες από την εικόνα του, από τον τρόπο που ντύθηκε, από τον τρόπο που κινήθηκε, ήταν ότι κάτι δεν πάει καλά. Αυτά λοιπόν όλα τα μηνύματα είναι υποσυνείδητα. Και η εικόνα, ο τρόπος δηλαδή που επιλέγω να ντυθώ και τα χρώματα που επιλέγω να φορέσω, είναι μηνύματα τα οποία περνώ καθημερινά στον καθένα απέναντι. Αλλά πρώτα απ' όλα, και αυτό είναι που δεν συνειδητοποιούν οι περισσότεροι, είναι τα μηνύματα που περνώ στον ίδιο μου τον εαυτό. Για σκέψου να σηκωθείς το πρωί και να βάλεις τα αγαπημένα σου ρούχα, γιατί για κάποιο λόγο είναι αγαπημένα. Δεν παίρνεις αυτή την ενέργεια, τη θετικότητα όταν φοράς κάτι που αγαπάς πολύ ή δεν νιώθεις μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Ένα ρούχο είναι το ένα ρούχο είναι και το άλλο. Παρ' όλα αυτά, αλλάζει το συναίσθημα σύμφωνα με το πώς θα έχεις δει εσύ τον εαυτό σου το πρωί και πόσο περισσότερο ή λιγότερο τον έχεις περιποιηθεί ή όχι. Και όλο αυτό μετά συνεχίζεται μέσα στην ημέρα. Τα πρώτα λοιπόν συναισθήματα συνεχίζονται και μέσα στην ημέρα. Και Αριστεία, όσον αφορά αυτό που λες, να θυμηθούμε έτσι πώς ντυνόμαστε όταν πηγαίνουμε σε κάποια έτσι κοινωνική εκδήλωση, που φοράμε τα καλά μας, αρωματιζόμαστε, βαφόμαστε για τις γυναίκες, βάφονται οι γυναίκες, έτσι, και έχουμε την καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας, πόσο αυτοπεποίθηση μας δίνει και πώς όταν είμαστε χαλαροί για ένα περίπατο ή για γυμναστική, που αλλάζει έτσι τελείως αυτό που λες, η ψυχολογία, η ψυχολογία μας. Και θα σου πω ότι επειδή αυτό είναι πάρα πολύ παρεξηγημένο, με την έννοια το ότι φοράω τα πολύ καλά μου ρούχα μόνο σε πολύ καλές περιπτώσεις, παρόλα αυτά θα σου πω, όταν κάνεις γυμναστική δεν χρειάζεσαι να έχεις ενέργεια, δεν χρειάζεσαι να νιώθεις καλά, να δώσεις το μήνυμα στο σώμα σου ότι κοίταξε, τώρα χρειάζομαι ενέργεια και θέλω να το βιώσω στο μέγιστο. Ακόμα και εκεί επηρεάζει ο τρόπος που θα ντυθείς. Οπότε αν το πάρουμε σε άποψη επιχειρήν, οι εταιρείες που θέλουν ακόμη και να έχουν τα άτομα, τους εργαζομένους τους, ικανοποιημένους, χαρούμενους ή ακόμη και επικοινωνιακά να αυξήσουν τις πωλήσεις τους, να δείχνουν πιο προσιτοί ή να αυξήσουν το κύρος. Γιατί εννοείται ότι κάθε εταιρεία έχει δικούς της στόχους, έτσι, και άλλα θέλω και θέλει να πετύχει διαφορετικά πράγματα. Όλα όμως αυτά και ο κορμός όλων είναι το πώς αισθάνεται ο καθένας ατομικά και πώς όλο αυτό έρχεται και συνδέεται και επηρεάζει, είναι μια λυσίδα, ο ένας την απόδοση του άλλου. Γιατί όταν είναι ο ένας καλά
και μπαίνει μέσα. Και σίγουρα και πάλι θα σου έχει τύχει. Έρχεται μέσα ένας συνάδελφος με χαρά, σας λέει: «Α, παιδιά, σήμερα ξύπνησα πάρα πολύ καλά, να σας κεράσω και ένα καφέ». Όλο αυτό ξαφνικά μεταφέρεται. Και η ενέργεια αυτή μεταφέρεται. Ενώ πάλι θα σου έχει τύχει σίγουρα να μπαίνεις σε ένα meeting, ακόμα και online, και να μην είναι καθόλου. Έτσι να είναι άκεφος ο συνάδελφος, και όλο αυτό πάλι να σου περάσει και να κλείσεις το call και να πεις: «Πω, τώρα έχασα ενέργεια. Μου πήρε ενέργεια όλο αυτό». Οπότε σε περιπτώσεις που θέλεις να μην περάσεις τον απέναντι η κακή μέρα που μπορεί να είχες, γιατί δεν σου φταίει ο πελάτης. Ο πελάτης πρώτη φορά θα δημιουργηθεί η εντύπωσή του από αυτόν που θα έρθει σε επαφή πρώτη φορά. Έτσι. Και όλο αυτό, ξαναλέμε, θέλει δεκαπλάσια προσπάθεια μετά για να αλλάξει η αρνητική εντύπωση που μπορεί να δημιουργηθεί κάπου. Οπότε εννοείται ότι ο τρόπος που ντύνεσαι, που φροντίζεις τον εαυτό σου ή όχι, που επιλέγεις να φορέσεις συγκεκριμένα πράγματα που σε αντιπροσωπεύουν και σε κάνουν να νιώθεις καλά, έχει αντίκτυπο σε όλους τους κλάδους της ζωής μας, σε όλα τα κομμάτια της ζωής μας. Είναι μεταδοτικός, έτσι, και η θετική άβρα και η αρνητικότητα, οπότε καλό είναι έτσι να ντυνόμαστε όμορφα, να νιώθουμε καλά με τον εαυτό μας, και αυτό έτσι να το στέλνουμε έτσι στους γύρω μας. Σε λίγο μεγαλύτερες επιχειρήσεις, όχι στις μικρές που έχουν κάνει ένα λογότυπο και τελειώσανε, στις λίγο μεγαλύτερες επιχειρήσεις που θέλουν να ενισχύσουν την εταιρική τους ταυτότητα, το εμπορικό τους σήμα, ή θέλουν να αποκτήσουν μια εταιρική κουλτούρα, ας το πούμε. Θα μπορούσες να μας πεις κάποια εύκολη μέθοδο που μπορούν να ακολουθήσουν οι επιχειρήσεις για να σωματώσουν τη χρωματολογία στις στρατηγικές τους, πώς μπορούν να ωφεληθούν από αυτό το πράγμα? Δύο πράγματα είναι τα πολύ βασικά που πάντα λέω σε αυτή την περίπτωση: συνέπεια και έρευνα. Συνέπεια σε αυτό που θέλω να πετύχω, στο ποιος είμαι, ποια είναι η κουλτούρα μου, ποιες είναι οι αξίες μου. Χρειάζεται να είναι πολύ καθορισμένο για να μπορέσω να περάσω και το σωστό μήνυμα και στους εργαζομένους μου, αλλά και στους δυνητικούς μου πελάτες. Και έρευνα με την έννοια του ότι έχουμε πάρα πολλά εργαλεία που μπορούμε να αξιοποιήσουμε, όπως είναι η χρωματολογία, και χρειάζεται να κάνουμε τη σωστή έρευνα, να πάμε σε επαγγελματίες που γνωρίζουν καλή ώρα τη χρωματολογία και να πούμε: έχουμε αυτό το brand, έχουμε αυτές τις αξίες, αυτή την κουλτούρα, θέλουμε να πετύχουμε αυτό. Τι χρειάζεται να αξιοποιήσουμε? Δεν μπορείς να ξεκινήσεις και solopreneur να είσαι, οτιδήποτε, αν δεν έχεις κάνει μια χύψη βασική έρευνα. Έτσι, που αντιπροσωπεύει μετά, γιατί είναι πολύ βασικό. Εγώ μπορώ να σου πω ότι το αγαπημένο μου χρώμα είναι το κίτρινο, και εσύ να βλέπεις κίτρινο και να λες: δεν μου αρέσει καθόλου το κίτρινο, και να μην σε εκφράζει. Οπότε, αν εγώ έρθω και σου πω το κίτρινο είναι το καλύτερο χρώμα για να κάνεις, να είσαι social media κάτι, να ασχολείσαι με τα social media γιατί είναι χαρούμενο. Και ποιος μου λέει ότι εσύ θέλεις να είναι το δικό σου brand χαρούμενο? Οπότε ξεκινάω με πολύ λάθος βάση, γιατί τα δεδομένα και το τι αντιπροσωπεύει το κάθε χρώμα, πάνω κάτω μπορώ να στα πω, βασικά μπορώ να στα πω με μεγάλη ευκολία, γιατί είναι χρόνιες έρευνες τις οποίες έχουμε δει τα αποτελέσματα και ξέρουμε υποσυνείδητα ο εγκέφαλος το πώς αυτό το αναγνωρίζει και τι μηνύματα παίρνει. Αυτό όμως που κανένας δεν μπορεί να αντιγράψει είναι η προσωπικότητά σου, γιατί κάθε επιχείρηση, εταιρεία έχει τη δική της περσόνα, γιατί εγώ έτσι το αντιμετωπίζω, είναι κάτι μοναδικό. Οπότε για να μάθουμε να ενισχύσουμε την ταυτότητα, χρειάζεται να γνωρίζουμε ποια είναι η ταυτότητα, να την αγκαλιάσουμε και κάπως έτσι να κάνουμε τη σύνδεση. Και Αριστεία, σε αυτό που λες, έτσι, πώς ο συνδυασμός των χρωμάτων επηρεάζει με αυτό που θέλει να επικοινωνήσει μια εταιρεία. Συνήθως στα ακριβά brand βλέπουμε μονόχρωμα, συνήθως είναι το μαύρο, ας το πούμε. Στις εταιρείες, ας πούμε, τραπεζών, στις εταιρείες ασφάλειας συνήθως είναι το μπλε. Ωραία, που αυτά από πίσω έτσι έχουν μια ψυχολογία συγκεκριμένη με το τι θέλουν να επικοινωνήσουν. Σωστά. Και μπορούμε να πάρουμε και για παράδειγμα και πάρα πολλές μεγάλες εταιρείες, μεγάλα brand, τα οποία κάνανε
μεγάλες μεταβολές. Γιατί μπορεί να έχουν ιδρυθεί εδώ και 50, 60, 70 χρόνια και τότε δεν υπήρχαν οι έρευνες και τα στατιστικά και βλέπεις ότι οι τάσεις και όσο λαμβάνουμε πληροφορίες, τόσο περισσότερο κάνουμε τις μεταβολές για να είναι πιο κοντά στο τι μας αντιπροσωπεύει εμάς πραγματικά. Σκέψου ότι η Coca-Cola, ολόκληρη η Coca-Cola έγινε κόκκινη και το κόκκινο αυτό άλλαξε και το χρώμα του Άγιου Βασίλη που ήταν πράσινος. Οπότε η επιρροή είναι μεγάλη. Και κάνουμε και συνδέσεις και από γενιά σε γενιά, πολλές συνδέσεις και γεωγραφικές συνδέσεις, γιατί είναι διαφορετικό το πώς θα μεγαλώσει κάποιος και ποιες είναι τα βιώματα που έχει στο μέρος που είναι, και διαφορετικό το πώς παγκόσμια κάποιος αντιλαμβάνεται ένα χρώμα. Οπότε είναι βασικό να κατανοήσουμε ότι για να μπορέσω να δημιουργήσω ένα ολιστικό brand, το οποίο παγκόσμια, αν θέλουμε να είναι παγκόσμιο, έτσι, θα δίνει το μήνυμα που θέλουμε, χρειάζεται να υπάρχει συνοχή, συνέπεια και έρευνα. Έτσι, σε όλα τα σημεία επαφής, ωραία, και με βάση αυτό που λες, τα σημεία επαφής μπορεί να είναι ηλεκτρονικά, ψηφιακά, έτσι, και με φυσικό τρόπο σε καταστήματα, τα touch points, έτσι, τα σημεία επαφής πελάτη και επιχείρησης. Μπορεί να είναι σε ψηφιακό ή σε φυσικό τρόπο. Τα χρώματα συμβάλλουν ώστε να προσφέρει μια επιχείρηση καλύτερες εμπειρίες στους πελάτες. Σαφέστατα. Δεν είναι καθόλου τυχαίο π.χ. που οι καφετέριες, οι περισσότερες, που θέλουν να καθίσεις και να αφιερώσεις χρόνο, είναι τα χρώματά τους γήινα, ζεστά, καφετιά, γιατί νιώθεις έτσι το cozy συναίσθημα και κάθεσαι περισσότερο. Σε αντίθεση με τις καφετέριες που είναι το fast, το take away, θέλω να το πάρεις και να φύγεις, που θα δεις ότι χρησιμοποιούν πολύ πιο βαριά χρώματα και δεν έχει καμία σχέση με αυτό το ωραίο το cozy. Δεν θέλουν να μείνεις, θέλουν να κάνεις κάτι γρήγορα. Οπότε όλα αυτά είναι μελέτες και έρευνες από πίσω, οι οποίες αξιοποιούνται και έτσι λαμβάνεις και το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα όπως το θέλεις εσύ. Στις καφετέρειες που λες, και τα καθίσματά τους έτσι επηρεάζουν. Ωραία, γιατί βλέπουμε άλλα καθίσματα έχουν αυτά που θέλουν να φύγεις γρήγορα, που είναι τα stand, τα όρθια κλπ, και άλλα αυτά που θέλεις να καθίσεις αναπαυτικά και να καταναλώσεις, και η μουσική που παίζουν και έτσι είναι, όλα αυτά. Είναι όλα μια εμπειρία και όλα αυτά δημιουργούν την εμπειρία του πελάτη και την εντύπωση, και έτσι θα δει και θα ξαναεπιλέξει να ξανάρθει ή όχι. Για παράδειγμα, ακόμη και στα fast food, δεν είναι τυχαίο που χρησιμοποιούν κίτρινο, πορτοκαλί, κόκκινο και όλα αυτά τα ωραία, τα γρήγορα, τα χρώματα που σου προκαλούν είτε σωματική διέργεση, δηλαδή θες να κάνεις κάτι γρήγορα, είτε είναι πάρα πολύ παιχνιδιάρικα, οπότε πάλι σου δημιουργούν αυτή την ένταση, να το πω έτσι, την υπερένταση. Οπότε τι θέλουνε, να έρθεις, να φας πολύ γρήγορα και να φύγεις, ή θέλουν να εξυπηρετήσουν τον επόμενο. Δηλαδή όλα αυτά είναι στημένα. Ή το μπλε που είπες πριν. Ναι, το μπλε συνήθως χρησιμοποιείται από εταιρείες που χρειάζεται το κοινό τους να νιώσει εμπιστοσύνη, να νιώσουν ότι είναι κάτι αξιόπιστο. Οπότε φυσικά και όσον αφορά το brand και όσον αφορά το στήσιμο του καταστήματος, του brand σου, αλλά και όσον αφορά το πόσο ο πελάτης θα το λάβει και ποια θα είναι η εμπειρία του γύρω από το δικό σου brand, όλα είναι μια πολύ ωραία αλυσίδα. Και να συμπληρώσω σε αυτό εδώ, έτσι, ότι η μουσική που παίζουν στα καταστήματα, συνήθως ακούμε κάπου που έχει υψηλή ένταση, και αυτά που είναι αυτό που λες, ας το πούμε, ότι θέλουν να ψωνίσεις γρήγορα και να αποχωρήσεις, και είναι άλλα που σου βγάζουν έτσι την αίσθηση της ηρεμίας και της γαλήνης, για να σε κάνουν έτσι να καταναλώσεις και να μείνεις για αρκετή ώρα στο χώρο. Και επίσης αξιοποιούν και όλες τις αισθήσεις, και την αίσθηση της μυρωδιάς, έτσι, που φούρνοι βρίσκονται συνήθως στην είσοδο
σούπερ μάρκετ για αυτό το λόγο. Με το που θα μπεις... Μα φυσικά, ή έχουν χρησιμοποιήσει τεχνητές μυρωδιές για να σου προκαλέσουν την αίσθηση να μπεις μέσα, αλλά όλα αυτά και όλες οι αισθήσεις συνδέονται με τα βιώματα. Μυρίζεις κουλουράκι και θυμάσαι που μικρή φτιάχνατε με τη μαμά σου κουλουράκι και λες πω τώρα τι ωραία να είχα ένα κουλουράκι, ας μπω να πάρω. Το πιο απλό παράδειγμα τώρα που μπορώ να σου πω. Οπότε ακριβώς έτσι συνδέονται όλες μας οι αισθήσεις με τις αποφάσεις που παίρνουμε κάθε μέρα. Όσον αφορά την εξωτερική εμφάνιση, έτσι, που έχουμε στο εργασιακό μας χώρο και το στυλ που έχει ο καθένας ατομικά, ο τρόπος που ντυνόμαστε, επηρεάζει τους ανθρώπους και τους πελάτες, τους συνεργάτες μας, τη γνώμη που έχουν για μας. Σαφέστατα, γιατί ο τρόπος που επιλέγω να ντυθώ είναι και τα μηνύματα που θέλω να περάσω στους απέναντι. Οπότε, αν για παράδειγμα, θα σου πω ένα αληθινό παράδειγμα, μια αληθινή έρευνα που πραγματοποιήθηκε σε μια τράπεζα. Είχαμε τρία άτομα λοιπόν, τα οποία κάναν πρακτική σε μια τράπεζα, εκ των οποίων το ένα από τα τρία ντυνότανε πάντα σαν να είχε την τράπεζα ο ίδιος. Και κάνανε πρακτική, έτσι, δηλαδή πήγαινε το πρωί, φορούσε τη γραβάτα, το κοστούμι, το παπούτσι, το καθαρό. Η υπόλοιπη σου λέει, εντάξει, πρακτική κάνω, δεν θα ντυθώ κιόλας κάθε μέρα, δεν θα είμαι και κάθε μέρα έτσι με την καλή μου την business, την ενδυμασία, ούτως είναι μια πρακτική κάνω. Λοιπόν, μπορεί και οι τρεις να είχαν ακριβώς την ίδια απόδοση. Μπορεί και οι τρεις να είχαν ακριβώς το ίδιο βιογραφικό. Οπότε βγάζουμε αυτούς τους παράγοντες. Ποιον θεωρείς ότι από τα τρία άτομα, εάν θα κρατούσανε, που όντως κρατήσανε, το άτομο το οποίο πήγαινε κάθε μέρα και έδειχνε ότι το βλέπει σοβαρά. Το άτομο το οποίο πήγαινε κάθε μέρα και τους έδειχνε από το πρωί με την εικόνα ότι δείτε αυτό που κάνω, δεν το κάνω για να περάσει η ώρα μου. Ούτε για να χάσετε εσείς το χρόνο σας. Το κάνω γιατί πραγματικά με ενδιαφέρει. Οπότε, ναι, είναι πάρα πολύ βασικό να μάθω το ποιος είμαι ή στην ανακάλυψη του να μάθει κανείς ποιος είναι, τι θέλει, ποιο είναι το όραμα, να μάθει να το προβάλλει και προς τα έξω. Γιατί η εικόνα 1000 λέξεις, το έχουμε πει σήμερα στη συζήτησή μας πολλές φορές, οπότε ο τρόπος που διαλέγω να ντυθώ θα πει πάρα πολλά πράγματα. Αν βαριέμαι να πάω, αν αγαπάω τον εαυτό μου, αν αγαπάω αυτό που κάνω, αν είμαι χαρούμενος με αυτό που κάνω, αν έχω στόχους παραπάνω, θέλω να διεκδικήσω και άλλα πράγματα. Όλα αυτά λοιπόν είναι τα μηνύματα που λαμβάνει ο απέναντι για σένα. Οπότε είναι πάρα πολύ βασικό να έχω τη γνώση και να μπορέσω να αξιοποιήσω, θα πω, όχι εκμεταλλευτώ, υπέρ μου όλη αυτή την δύναμη που έχει η εικόνα. Και επικοινωνιακά θα σου δείξω το πιο απλό κόλπο τώρα. Ίδιο επικοινωνιακά είναι όπως είμαι τώρα, που έχω ανοιχτό λαιμό, και ίδια επικοινωνιακά θα ήμουνα αν είχα κλείσει το λαιμό μου. Αυτό και μόνο που βλέπεις οπτικά οριοθετεί τη συζήτησή μας. Αυτό που βλέπεις οπτικά δείχνει ότι είμαι διαθέσιμη και επικοινωνιακή. Που δεν σημαίνει ότι είναι σωστό και λάθος, αλλά το να μάθω να χρησιμοποιώ αυτά τα εργαλεία για να μπορώ να οριοθετούμε όταν χρειάζεται ή να δείχνω ανοιχτή και επικοινωνιακή όταν χρειάζεται, είναι ένα από τα πιο βασικά εργαλεία τα οποία χρειάζεται ο καθένας να τα γνωρίζει. Τα μηνύματα που θέλω να περάσω στους ανθρώπους που συναναστρέφομαι, έτσι. Και δευτερευόντως για τον ίδιο μου τον εαυτό, έτσι, η αυτοφροντίδα, ας πούμε, έτσι, και η εμφάνιση, η προσεκτική επιλογή, έτσι, της εμφάνισης να μου δίνει καλή ψυχολογία. Και επίσης σε πολλά επαγγέλματα βλέπουμε έτσι κάποιους κώδικες που συμβάλλουν σε αυτό το πράγμα. Σώματα ασφαλείας, οι πολιτικοί, οι ασφαλιστές. Έτσι. Γιατί θεωρείς ότι υπάρχουν καταρχήν οι στολοί? Γιατί
αστυνομία που είπες, πυροσβεστικοί που είπες, ακόμα και γιατροί, γιατί έχουν στολές? Γιατί να τους βλέπεις, γνωρίζεις και το έχεις μάθει από μικρό παιδάκι ότι αυτό σου δημιουργεί ταχύψη συναισθήματα. Μπορεί να είναι σεβασμό, μπορεί να είναι κύριος, μπορεί να είναι φόβος, οτιδήποτε μπορεί να είναι. Αλλά το να μάθεις να τα χρησιμοποιείς όλα αυτά είναι πολύ σημαντικό. Και περιττώ να σου πω ότι όταν ντύνεσαι με στολή, που μπορεί να είναι το να βάλεις απλά ένα σακάκι, ακόμα και το σώμα σου στέκεται διαφορετικά. Δεν σε αφήνει να καμπουριάσεις, δεν σε αφήνει να κάθεσαι έτσι. Θέλοντας και μη, όταν ντύνεσαι έτσι, στέκεσαι και έτσι. Οπότε ο τρόπος που κινείσαι, που κάθεσαι, που μιλάς, αρχίζει και, δηλαδή είναι δούνε και λαδίν λίγο. Το ένα επηρεάζει το άλλο. Γι' αυτό λοιπόν είναι πολύ βασικό να παίρνουμε αυτά τα μηνύματα και να μάθουμε να τα χρησιμοποιούμε με το καλύτερο και να τα αξιοποιούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και φυσικά ναι, υπάρχουν και διεθνείς κανόνες που σε περιβάλλοντα εργασιακά χρειάζεται και κάποιος να μάθει και να λειτουργεί σύμφωνα με αυτά. Γι' αυτό υπάρχει και το business casual, το business look, το smart casual look και έχουν βγει πάρα πολλοί οδηγοί, στιλιστικοί οδηγοί τέλος πάντων, οι οποίοι βοηθούν τον καθένα να μην βρεθεί έτσι σε δύσκολη θέση. Αυτά όλα μπορούν να βοηθήσουν έτσι στο να οικοδομήσει μια εταιρεία ισχυρή εταιρική ταυτότητα για τον οργανισμό, για την εταιρεία έτσι συνολικά, όταν έχει ένα dress code, ας πούμε, έχει εφαρμόσει ένα dress code στους εργαζομένους και στους υπαλλήλους? Φυσικά, γιατί ο τρόπος που όλοι μαζικά, δεν μιλάμε τώρα να ντύνονται όλοι ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, γιατί έτσι χάνεται και η προσωπικότητα του καθενός. Αλλά όταν υπάρχει ένα hipsy dress code, δηλαδή χρειάζεται να φοράς και στο παπούτσι, στο τάδε περιβάλλον, όλο αυτό και προστατεύει τον ίδιο τον εργαζόμενο, και αυτό είναι που δεν καταλαβαίνουν πολλοί, ότι η στολή πολλές φορές σε προστατεύει κιόλας και έχει δημιουργηθεί για αυτό το λόγο. Και αυτό οφείλω να το πω, γιατί πολλές φορές έχω αναλάβει εταιρείες που είναι στην τεχνολογία και χρειάζεται να κάνουν πολλά επικοινωνιακά deal. Δηλαδή έχουν τηλεφωνικά κέντρα, θέλουν τέτοιου τύπου επικοινωνίες. Πολλές φορές είναι πάρα πολύ δύσκολο με το που θα μπει κάποιος και δει τον εργαζόμενο να διαχειριστεί και την κακή πλευρά των πελατών που έρχονται μέσα με τα νεύρα τους, με τα αυτά τους και θέλουν να πούν τον καημό τους και αρχίζουν και τα λένε. Όταν λοιπόν φοράς στολή, σε προστατεύει, γιατί ο άλλος πρακτικά μιλάει στη στολή, δεν μιλάει σε σένα προσωπικά. Οπότε όλα αυτά έχουν δημιουργηθεί επίσης με σκοπό να προστατέψουν και τον εργαζόμενο, να μην τα παίρνει όλα τόσο προσωπικά. Αυτό είναι φυσικά σε περιπτώσεις που υπάρχουν στολές και όλοι ντύνονται με τον ίδιο τρόπο. Στα περιβάλλοντα όμως που υπάρχει απλά dress code, επίσης είναι για να σε προστατέψουν, να δείχνεις το σωστό μήνυμα στους συναδέλφους, στην εταιρεία, αλλά ακόμα και στον ίδιο στον εαυτό, να ξυπνάς και να λες, κοίταξε, φοράμε αυτό πάλι και πάμε, χρειάζεται να βγάλουμε αυτό και αυτό, να είμαστε αποδοτικοί. Οπότε φυσικά ο τρόπος που ντύνεσαι επηρεάζει και την εικόνα της εταιρείας και την αποδοτικότητα της εταιρείας και το πώς όλο αυτό επικοινωνείται και στους πελάτες μας. Είναι διαφορετικό να μπαίνεις σε ένα χώρο και να βλέπεις ότι δεν είναι ο ένας με μαγιό, ο άλλος είναι με κοστούμι, ο παράλληλος είναι με σκαρπίνι, ο άλλος είναι με σαγιονάρα. Δεν υπάρχει σύσταση. Οπότε, για σκέψου να έμπαινες σε ένα δικηγορικό γραφείο και να έβλεπες όλους τελείως διαφορετικά ντυμένους κάπου που, το τονίζω, χρειάζεται π.χ. σε ένα δικηγορικό γραφείο να νιώσεις ασφάλεια και αξιοπιστία. Αντίστοιχα όμως, σε ένα παιχνιδάδικο π.χ. δεν θέλεις τόσο να νιώσει ο άλλος ασφάλεια και αξιοπιστία. Αξιοπιστία θες, γιατί είναι παιχνίδι, αλλά θέλεις να βιώσεις και να δεις ένα περιβάλλον που είναι πιο δημιουργικό και πιο χαρούμενο. Οπότε εκεί δεν θέλεις ανθρώπους που είναι ντυμένοι με κοστούμι και κλειστά ή ταγέρ. Δεν θέλουμε αυτή την αυστηρότητα. Οπότε όλα αυτά, ναι, είναι μηνύματα που περνάμε στους πελάτες.
να είναι μαυροφορεμένοι. Έτσι και ένα πολύ απλό καθημερινό παράδειγμα, ο κλάδος, ας πούμε έτσι, των διανομέων, που πλέον έχουν γίνει 2 εταιρείες, ας το πούμε, στις μέρες μας, που τους βλέπεις, είναι με τις στολές τους, είναι με αυτά, καταλαβαίνεις όταν μπαίνουν στις πολυκατοικίες και στα διαμερίσματα ποιοι είναι, τι είναι, από μακριά μπορείς να τους αναγνωρίσεις, και είναι πολύ πιο όμορφη αυτό, εικόνα. Όπως το λες. Έτσι, αυτό δεν έχει δημιουργηθεί για να προστατεύσει και τον πελάτη, γιατί ξέρει ότι είναι από το συγκεκριμένο hipsy brand, οπότε ναι, είναι κάτι που νιώθω ασφάλεια, αλλά και τον ίδιο το διανομέα στο δρόμο που χρειάζεται να ξεχωρίζει για να μην πάθει ατύχημα. Οπότε οι σοβαρές εταιρείες, οι σοβαρές επιχειρήσεις επενδύουν στην εικόνα, επενδύουν πολύ στους εργαζομένους, επενδύουν πολύ γιατί αν το συνειδητοποιήσουμε, και το ξαναλέω, ότι αν πάρεις ατομικά τον κάθε εργαζόμενο, θα καταλάβεις από πίσω και την λογική και την κουλτούρα της εταιρείας. Από εκεί και μόνο καταλαβαίνεις αν η ίδια η εταιρεία τηρεί όλα αυτά που λέει. Και αν όντως το κάνει για καλό ή δεν το κάνει για καλό. Δηλαδή σε αυτές τις περιπτώσεις που έχουν εφαρμόσει τις στολές, είναι και για να αναγνωρίζετε το brand, και για να προστατέψεις τον πελάτη, και για να προστατέψεις τον ίδιο τον εργαζόμενο. Οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις το δεχόμαστε και με μεγάλη χαρά. Αν θέλουν κάποιες εταιρείες να μεγαλώσουν, να ξεχωρίσουν και έτσι να χτίσουν μια κουλτούρα, νομίζω ότι είναι μονόδρομος. Στις πιο μικρές εταιρείες που το ψάχνουν, πειραματίζονται, έτσι καλό είναι να έχουν ερεθίσματα και να αρχίσουν έτσι να το σκέφτονται πώς μπορούν να το ενσωματώσουν και να το υλοποιήσουν έτσι στις τάξεις τους. Αριστεία, υπάρχει τρόπος να χρησιμοποιήσουμε, να επικοινωνήσουμε καλύτερα την επαγγελματική μας ταυτότητα και να πετύχουμε τους επαγγελματικούς μας στόχους έτσι από την εξωτερική εμφάνιση? Σαφέστατα, γιατί είπαμε ότι η εικόνα είναι το μήνυμα του ποιοι είμαστε. Άρα γνωρίζοντας, κατανοώντας τον τρόπο που μπορώ να εκφραστώ, μπορώ πάρα πολύ εύκολα ή με πιο συνεπή τρόπο, να το πω έτσι, να επικοινωνήσω το ποιος είμαι, το πού θέλω να πάω, το τι μπορώ να σου προσφέρω και το τι μπορεί να κερδίσεις από μένα. Οπότε ξεκάθαρα, γνωρίζοντας, έχοντας τη γνώση του πώς να ντυθείς, του πώς να στήσεις την τουλάπα σου, του πώς να στήσεις το brand σου, το τι χρώματα να χρησιμοποιήσεις, το τι μήνυμα θέλεις να περάσεις στον καθένα, βάζοντας τα όλα αυτά σε μία σειρά, είναι πολύ πιο εύκολο επικοινωνιακά να δείξεις και το ποια είναι η ταυτότητά σου. Είναι το ίδιο να πεις ή να δείξεις ένα brand ή ας πούμε ένα πολύ χαρούμενο, πάρουμε με ένα παράδειγμα, η δική μου νοοτροπία είναι να κάνω τον καθένα να αισθάνεται όμορφα και καλά με τον εαυτό του. Θα αισθανόσουν το ίδιο με το αν είχα ένα πολύ σκούρο μπλε background πίσω, μουντά χρώματα, ή θα σου περνούσα το ίδιο ακριβώς μήνυμα ερχόμενος εδώ στο χώρο μου, ότι εγώ αυτό θέλω να σου περάσω, να αισθάνεσαι ωραία, οικία και καλά. Με το πιο απλό πράγμα, έτσι, με το χώρο που στείνω γύρω μου. Πόσο μάλλον με την εικόνα μου. Οπότε φυσικά η ταυτότητα του καθενός, το brand του καθενός, και ξαναλέω, κι ας είναι και σολοπρενέρ, δεν έχει να κάνει. Ίσα ίσα εκεί είναι που χρειάζεται να δείξεις ποια είναι η διαφορά σου με τους υπολείπους, με τον ανταγωνισμό. Γιατί να διαλέξουν εσένα, ποιο είναι το επικοινωνιακό σου μήνυμα, τι θέλεις να δείξεις. Πολλές φορές πολύ μικρά πράγματα και μικρές λεπτομέρειες, επειδή είπαμε ότι προς το παρόν λειτουργούν τα περισσότερα υποσυνείδητα, κάνουν τη διαφορά και σε κάνουν να ξεχωρίσεις. Και φυσικά πάντα το ξεχωρίσεις το λέω με την καλή την έννοια, γιατί
πολλές φορές κάποιοι προσπαθούν να ξεχωρίσουν και με διαφορετικό τρόπο, κάνοντας απλά κάτι για να το κάνουν, αλλά αυτό είναι εφήμερο. Εμείς θέλουμε πραγματικά να επενδύσει κάποιος στο να κατανοήσει το πώς μπορεί όλο αυτό να βγει προς τα έξω. Αριστεία, θα μπορούσαμε να δώσουμε έτσι κάποιες συμβουλές, tips, πώς μπορεί ο κόσμος να ξεκινήσει να εξοικειωθεί με τα χρώματα, από πού έτσι να αντλήσει πληροφορίες, έμπνευση, εκπαίδευση, τι θα μπορούσε να κάνει? Από άποψη έμπνευσης εννοείται ότι μπορεί να ψάξει άρθρα, έρευνες, ακόμη και βιβλία που βασίζονται πάνω στα στατιστικά και στις μελέτες που αφορούν την εικόνα αλλά και το χρώμα. Από άποψη εκπαίδευσης, προς το παρόν στην Ελλάδα πιστοποιημένη εκπαίδευση μπορούν να λάβουν μόνο από τα άτομα που έχουν εκπαιδευτεί και έχουν πιστοποιηθεί πάνω στη χρωματολογία και την ανάλυση, και το τονίζω αυτό γιατί επειδή έχει γίνει πολύ μεγάλη τάση τώρα τελευταία η ανάλυση χρωμάτων που αφορούν την εξωτερική εικόνα, αλλά χωρίς να μπουν εις βάθος στην ψυχολογία των χρωμάτων, μπορώ να σου πω με σιγουριά ότι χρειάζεται λίγο να γίνεται και ένα background check για το ποιος πραγματικά έχει σπουδάσει και έχει αποκτήσει τις σωστές γνώσεις για να σε καθοδηγήσει σωστά, γιατί είναι μια πληροφορία την οποία θα τη χρησιμοποιείς για πάντα και για μια ζωή. Οπότε είναι πολύ βασικό να επενδύσεις σε κάποιον πιστοποιημένο χρωματολόγο και πιστοποιημένο σύμβουλο για να μπορέσεις να στήσεις και να καθοδηγήσεις και να εκπαιδεύσεις σωστά. Κατά τα άλλα, υπάρχουν ελάχιστοι σύμβουλοι πιστοποιημένοι στην Ελλάδα, να το πω και αυτό. Κατά τα άλλα, οποιοσδήποτε μπορεί να διαβάσει οτιδήποτε άλλο και άρθρα και βιβλία και να βρει σχετικές πληροφορίες. Αλλά πάντα, το ξέρεις και εσύ, όταν κάποιος έχει τις γνώσεις, τις έχει συσσωρεύσει και έχει την υποδομή και τη γνώση να σε βοηθήσει πιο εστιασμένα και πάντα με αξιοπιστία, είναι πάντα πολύ προτιμότερο. Να κάνουν για αρχή μια προσπάθεια μόνοι τους, έτσι, στο διαδίκτυο, όπως και η εκπομπή που κάνουμε είναι να εξοικειωθεί ο κόσμος και να δει τα ωφέλη, έτσι, από την ψυχολογία των χρωμάτων και πώς μπορεί να τα αξιοποιήσει, και αν δει ότι δεν του αρκεί αυτό το πράγμα, να βρει κάποιον επαγγελματία που θα τον καθοδηγήσει σωστά και θα τον βοηθήσει έτσι να κόψει δρόμο σε αυτό το ταξίδι, εστιασμένα να αξιοποιήσει έτσι τα χρώματα για την δουλειά που θέλει και για τη ζωή του, έτσι, ευρύτερα. Έτσι. Μπορείς να το σκεφτείς, δηλαδή σκέψου να φτιάχνεις ένα λογότυπο μόνος σου, καλή ώρα στο Canva, δεν ξέρω αν επιτρέπεται να το πούμε αυτό. Ναι. Που μπαίνεις εκεί, κάνεις διάφορα μόνος σου και ψάχνεις να δεις, χωρίς όμως να έχεις γνώση του τι μήνυμα πραγματικά περνάς από το brand, ή θα στέκεται σωστά σε ένα μπουκάλι, σε μια κάρτα, σε ένα αυτό, και διαφορετικά να πας σε έναν επαγγελματία και να σου πει ποιος είσαι αυτός, τι θες να κάνεις αυτό, ωραία, αυτά για να τα δείξουμε και να περάσουμε το σωστό μήνυμα χρειάζεται να κάνουμε 1, 2, 3. Οπότε ο καθένας μπορεί να διαλέξει και να επιλέξει το δρόμο που επιθυμεί και είναι φυσικά πάντα σεβαστός. Αλλά από εκεί και πέρα, όποιος θέλει πραγματικά να επωφεληθεί από όλα αυτά τα υπέροχα εργαλεία της εικόνας και της χρωματολογίας, καλό είναι να το κάνει με κάποιον επαγγελματία. Και βλέπουμε καθημερινά κακοσχεδιασμένα λογότυπα, χρώματα που δεν ταιριάζουν, οπότε καλό είναι έτσι να βάλουμε λίγο αισθητική στη ζωή μας, ωραία, και να το επικοινωνήσουμε σωστά στους πελάτες μας και στους ανθρώπους ευρύτερα. Αριστεία, θέλω να κάνουμε ένα παιχνίδι. Να σου λέω να κάνουμε χρώματα, ναι, και να μου λες 1-2 πράγματα που σου έρχονται στο μυαλό. Μια πρόταση, μια φράση, έτσι, ό,τι σου έρθει. Είσαι έτοιμη? Okay. Έτοιμη. Πάμε. Κόκκινο.
κόκκινο, δυναμισμός και κοκακόλα. Μπλε. Μπλε, θάλασσα, ηρεμία. Κίτρινο. Κίτρινο, χαρά. Και φυσικά A for color, εγώ, γιατί λατρεύω το κίτρινο και με αντιπροσωπεύει πολύ. Όμορφα, ωραία. Μαύρο. Μαύρο. Μυστήριο. Πέτυχες τώρα το κατάλληλο, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί μύθοι περί μαύρου και πάρα πολλά πράγματα που χρειάζονται αποσαφήνιση. Θα πω μυστήριο και έρευνα. Χρειάζεται πολύ έρευνα για το μαύρο. Ωραία, θα επανέλθω στο μαύρο, αν θέλεις έτσι να συμπληρώσεις κάτι. Μοβ. Βεβαίως. Μοβ. Μου έρχεται στο μυαλό royalty, κάτι έτσι βασιλικό, γιατί έτσι ξεκίνησε να υπάρχει και το μοβ. Και κύρος. Ωραία. Και πράσινο το τελευταίο. Πράσινο. Περιβάλλον και γείωμα. Ένα με τη φύση, ένα με τη γη. Για το μοβ, υπέροχα, σε ευχαριστώ Αριστεία. Τελευταία είδα ένα ντοκιματέρ του David Beckham στο Netflix και δεν ξέρω αν το θυμάσαι, φοράγανε μοβ κουστούμια. Έτσι είναι. Και τώρα τελευταία είδα ότι μετά από πόσα χρόνια ξαναφορέσαν ακριβώς τα ίδια ρούχα. Μπράβο, ναι, και φωτογραφήθηκαν. Θέλεις να μας συμπληρώσεις κάτι στο μαύρο για το μυστήριο που είπες? Το μόνο που μπορώ να πω, και θα το αφήσω εκεί, γιατί πάρα πολλοί άνθρωποι είναι συνδεδεμένοι με το μαύρο, είναι ότι έχουν δημιουργηθεί πολλοί μύθοι περί του μαύρου. Παρ' όλα αυτά, αν πάρουμε όντως τη ψυχολογία των χρωμάτων και το πώς επιδρά στην ψυχοσύνθεσή μας, γνωρίζουμε ότι το μαύρο είναι ένα πολύ σκοτεινό χρώμα. Καταρχήν δεν είναι χρώμα, αλλά αυτό είναι άλλη κουβέντα πάλι. Αλλά πρακτικά όσοι χρησιμοποιούν το μαύρο στη ζωή τους σε πολύ μεγάλη κλίμακα, είναι οι άνθρωποι οι οποίοι ή δεν νιώθουν καλά με τον εαυτό τους ή θέλουν να κρύψουν κάτι. Γενικά, από άποψη ψυχολογίας, όποιος φορά μαύρο θεωρεί ότι είναι λιγότερο ορατός στους γύρω του. Οπότε αυτό μπορείς να το πάρεις όπως θέλεις, με όποιο μήνυμα θέλεις. Κάποιοι θέλουν όντως να το πετύχουν, κάποιοι άλλοι όμως που το θεωρούν πολύ δυναμικό χρώμα, θα πρέπει να το ξανασκεφτούν. Το μυστήριο προκύπτει γιατί όταν χρησιμοποιώ πολύ μαύρο επάνω μου ή και γύρω μου, είναι σαν ένα φράγμα, σαν ένα τείχος που επικοινωνιακά δεν σου δίνει μηνύματα. Δεν περνάει κάτι, δεν σου δίνει συναίσθηση, δεν περνάει κάτι. Οπότε θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Και ενώ παλαιότερα χρησιμοποιούσαν τα πολύ luxe brand μαύρο λόγω της απλότητας, θα δεις ότι η τάση πια αρχίζει και αλλάζει και μετακινείται αυτό. Γιατί έχουν δει το πόσο σοβαρή επίπτωση έχει αυτό το τόσο μυστήριο και σκοτεινό χρώμα στη ζωή μας και στη ψυχολογία μας. Και η επόμενη ερώτηση που μου έρχεται, θέλω να μου πεις για το αντίθετο χρώμα, το άσπρο. Τι μηνύματα περνάει? Το λευκό ή το άσπρο αντίστοιχα. Αν το πάρουμε από άποψη της χρωματολογίας, το μαύρο είναι η συσσόρευση όλου του φωτός, όλης της ακτίνας και δεν αντανακλά τίποτα πίσω. Το άσπρο από την άλλη είναι η αντανάκλαση όλων των χρωμάτων πίσω. Που σημαίνει τι? Φως. Που σημαίνει τι? Αγνότητα, καθαρότητα. Οπότε πολύ προτιμότερο, αν κάποιος θέλει να δείξει αυτά τα συναισθήματα και την καθαρότητα ψυχής, την καθαρότητα στο επάγγελμα, οι γιατροί γι' αυτό φοράνε περισσότερο λευκό, για να δείξουν ότι είναι καθαροί, για να σου πω και το πιο έτσι, απλό παράδειγμα. Είναι το χρώμα που έχει το περισσότερο φως, σε αντίθεση με το μαύρο που είναι το σκοτάδι, η απορρόφηση φωτός. Και τα χρώματα που επιλέγουμε να ντυθούμε στην καθημερινότητά μας
συνήθως έχουν να κάνουν και με αυτό, έτσι, τι θέλουμε να επικοινωνήσουμε. Σαφέστατα. Δεν είναι τυχαίο που στατιστικά στις χώρες που περνούν οικονομική κρίση γίνεται πολύ έντονη η χρήση του μαύρου, του γκρι και γενικά το χρωμάτων που είναι πιο σκούρα σε σχέση με τα πιο χαρούμενα και έντονα χρώματα. Και αυτό γιατί αντανακλά την ψυχολογία της κοινωνίας. Και είναι στενάχωρο που στην Ελλάδα ακόμα συμβαίνει αυτό και επικρατεί τόσο πολύ η χρήση του μαύρου, γιατί δείχνει, και του γκρι, γιατί δείχνει ότι ακόμα η κοινωνία μας δεν έχει συνέλθει, δεν έχει νιώσει αυτή τη ψυχική ηρεμία, χαρά, γαλήνη. Φαίνεται δηλαδή η ταλαιπωρία της κοινωνίας μας. Και μόνο από εκεί, δηλαδή πολύ μεγάλα γνωστά brand στέλνουν άλλα ρούχα στην Ευρώπη, σε συγκεκριμένες χώρες και πόλεις, και άλλα ρούχα στην Ελλάδα. Δηλαδή μπορεί να βρεις το ίδιο brand π.χ. σε ένα εμπορικό στο Λονδίνο και να είναι όλα χρωματιστά, rainbow, πολύχρωμα, και να έρθεις εδώ και να δεις άσπρο, μαύρο, γκρι. Τίποτα. Οπότε όλα αυτά είναι μηνύματα και για το πού πηγαίνει η κοινωνία μας, άμα θέλουμε να το πάρουμε έτσι και λίγο πιο σφαιρικά. Θέλουμε ακόμα χρόνο, έτσι, για να ξεπεράσουμε και κάποια πράγματα και να αλλάξουμε σκαλοπάτι. Απλά πρέπει να ελπίζουμε και να ευχόμαστε το καλύτερο και να έχουμε καλή διάθεση, έτσι, για να το επηρεάσουμε όσο μπορούμε. Φυσικά, και γι' αυτό και έχω επιλέξει να κάνω αυτό το επάγγελμα, γιατί θεωρώ ότι ένα μικρό λιθαράκι και μια τέτοια κουβέντα όπως κάναμε σήμερα μπορεί να φέρει την αλλαγή πρώτα ατομικά και μετά το ένα άτομο να επηρεάσει το άλλο άτομο και ούτω καθεξής, όπως σου είπα και πριν, όλα αλυσίδα. Και το μεγάλο μου όραμα, έτσι, που ευελπιστώ κάποια στιγμή, είναι να δω πραγματικά την Ελλάδα ξανά με όλα τις τα όμορφα χρώματα. Υπέροχα. Αριστεία, πάρα πολύ ωραία, έτσι, η πληροφορία, η γνώση, έτσι, που μοιράστηκες με το κοινό. Τα βρίσκω όλα πάρα πολύ χρήσιμα. Πρέπει να τα εφαρμόσουν οι επιχειρήσεις αλλά και άνθρωποι, έτσι, ατομικά, για να δουν, έτσι, αποτελέσματα και να αλλάξει η ψυχολογία τους. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Θα βάλουμε τις πληροφορίες και τα link σου στην περιγραφή του επεισοδίου. Αν θέλεις κάτι να πεις και εσύ για να μας χαιρετήσεις τον κόσμο. Ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και είμαι πολύ χαρούμενη, γιατί τέτοια εγχειρήματα πάντα μου δίνουν, έτσι, χαρά και αισιοδοξία ότι κάτι, έστω και το μικρό μας αυτό, έτσι, το μικρό μας λιθαράκι, τη μικρή μας τη γνώση, τη μοιραζόμαστε, και 1, 2, 5, 20 και παραπάνω, δεν ξέρω πόσοι άνθρωποι μπορεί να πάρουν, έτσι, μια πληροφορία που μέχρι στιγμής δεν είχαν την ευκαιρία να την ξέρουν και να την αξιοποιήσουν. Οπότε σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μου έδωσες αυτή την ευκαιρία. Σε ευχαριστώ, Αριστεία. Έστω και έναν άνθρωπο να βοηθήσουμε είναι χαρά μας. Πιστεύω ότι για εσένα το ίδιο.